Στη μέση το έχω, δεν έχω τελειώσει. Αλλά το βάλει πολύ θεία. Δεν δουλέψει, δεν το κάνει. Το κόψιμο. Δεν ξέρω τι κάνει. Το κάνει όταν αφήνεις και δίνεις πάλι. Μένει από βενζίνη. Μένει από βενζίνη. Πώς έχουνε μπουκώσει τα μπεκάκια? Ποια μπέκ ρε. Βλέπεις πως κάνει. Το στεγνώνει. Εντάξει παιδιά, είναι για 27 χρόνια αμάξι. Δεν έχει να λέει. Δεν τα θέλουμε κιόλας. Δεν έχει να λέει. Δηλαδή θα το πετάξω. Πώς το είχα προηγούμενο. Άλλο βίντεο. Αλλαγή δεν έχει ανάρτηση. Όλα τα λεφτά είναι.